Στην Καινή Διαθήκη, η Λίδα αναφέρεται στην εξιστόρηση του θαύματος του Αποστόλου Πέτρου που θεράπευσε τον παραλυτικό Εννέα. Εδώ η Λίδα έχει 50.000 κατοίκους. 25 είναι μουσουλμάνοι και οι άλλοι 25 είναι Εβραίοι. Οι 800 είναι μόνο εδώ πέρα, είναι Ορθόδοξοι, Άραβες. Και η λειτουργία γίνεται στα αραβικά. Η επίσημη μέρα αργίας εδώ πέρα είναι Σάββατο, όχι την Κυριακή. Την Κυριακή όλοι δουλεύουν. Και στη λειτουργία είμαι μόνος μου, είμαι εγώ και ο ψάλτης. Και μερικές γυναίκες. Σάββατο όμως έρχονται όλοι οι πιστοί. Στη Λίδα γεννήθηκε το 275 μετά Χριστό ο Άγιος Μεγαλομάρτης Γεώργιος. Ο πατέρας του ήταν από την Καπαδοκία και η μητέρα του από την Παλαιστίνη. Σε νεαρή ηλικία γνώρισε από τους γονείς του την αληθινή πίστη των χριστιανισμό. Εδώ είναι η γενέτερα πόλης της Αγίας Πολυχρονίας. Ποια ήταν η Αγία Πολυχρονία? Η μάνα του Αγίου Γεωργίου. Όμως, καλά, τι σχέση έχει η Λίδα όμως με τον Άγιο Γεώργιο? Εδώ ετάφη ο Άγιος Γεώργιος. Δεν γεννήθηκε εδώ πέρα. Γεννήθηκε στην Καπαδοκία. Ο Άγιος Γεώργιος ήταν 3 ετών όταν πέθανε ο πατέρας του. Ζούσαν στην Καπαδοκία με τη μάνα του και όταν πέθανε ο πατέρας του, ο Άγιος Γερόντιος, ήρθαν πίσω η Αγία Πολυχρονία. Και εδώ πέρα μεγάλωσε ο Άγιος Γεώργιος και πήγε μετά στο Ρωμαϊκό στρατό. Όταν όμως ο ειδωλολάτρης αυτοκράτορας Διοκλητιανός κήρυξε διωγμό κατά των χριστιανών το 295 με 305 μετά Χριστό, τότε ο Γεώργιος ομολόγησε την πίστη του στο Χριστό και αρνήθηκε κάθε προσφορά στον αυτοκράτορα. Η άρνησή του αυτή τον οδήγησε σε πάρα πολλά και φρικτά βασανιστήρια. Η αλυσίδα τι είναι? Είναι αλυσίδα, κατά παράδοση θεωρείται ότι μία από τις αλυσίδες που είχαν δέσει τον Άγιο Γεώργιο κατά την ώρα των βασανιστήριων του. Αφού δε απάντησε με θάρρος και με θαύματα στις προκλήσεις των ειδωλολατρών, αποκεφαλίστηκε με ξύφος. Όταν η Αγία Ελένη επισκέφθηκε την Παλαιστίνη, έκτισε πάνω από τον τάφο του Αγίου μεγαλοπρεπή ναό, που όμως καταστράφηκε το 1010 μετά Χριστό από τον διαβόητο Χαλίφη Χάκεμ. Οι σταυροφόροι ξανάκτισαν τον ναό, ενώ ο Σουλτάνος Σαλαδίνος τον κατέστρεψε το 1191. Αργότερα ξανακτίστηκε, αλλά το 1442 με την καταστροφή από τον Σουλτάνο της Αιγύπτου, το δυτικό μέρος του ναού μετατράπηκε σε μουσουλμανικό τέμενος. Εδώ η Εκκλησία εορτάζεται στις 3 Νοεμβρίου, ανακομιδή των λειψάνων του Αγίου Γεωργίου, που και την ίδια μέρα έγιναν και τα εγγένεια και του Ιερού Ναού. Το όλο οικοδόμημα σήμερα είναι δίκλητο και στο νότιο τοίχο φαίνονται τυχισμένες οι κολόνες και οι αψίδες που οδηγούσαν στο δεξιό κλήτος του ναού. Στην αριστερή πλευρά του μεσαίου κλήτους υπάρχει σκάλα που οδηγεί στον υπόγειο χώρο που βρίσκεται ο τάφος του Αγίου. Η έξοδος γίνεται από την άλλη σκάλα που υπάρχει στην δεξιά πλευρά του μεσαίου κλήτους. Στο κέντρο του ναού κρέμεται εξαιρετικής τέχνης πολυέλαιος, παρόμοιος με εκείνο του ναού της Αναστάσεως.